You know what? Άντε και γαμίσου. I'm gonna show you now. I'm gonna teach you a lesson, boy. What? Psych. Ain't no way. Για κανένα λόγο δεν παίρνω αυτή την idea. ίδια πλάκα. Ούτε η απλά και πραγματικά. Κατά λάθος με γίνει αυτό που θα ξεριζώ στην οθόνη. Έχει skin. Έχει skin. Ναι, τώρα το πήρα. Πότε ξεκλείδωσε τα skins. Πάντα είχα ρε, το πήρα, έχω σκοτώσει δύο bosses και το είχα το closet, αλλά τώρα το αγόρασα. Άντε γαμίσου. Άντε και γαμίσου. Πλάκα σκουπίδι. Ηλίθεια. Όχι, εσύ μου είπες να παίξω το Nightingale και τώρα έχω κολλήσει μόνο για το Nightingale και τι κάνω. Και γαμίσου σου είπα. Μη μου μιλάει. Τι έβαλες, τρικέφαλο. Όχι ρε. Fisher in the Fog. Ο δράκος. Τον τελευταίο δράκο. Να. Είσαι λίγο. Είπες είσαι locked in. Όχι ρε, Είπες είσαι locked in. είμαι locked in, όχι Jesus Christ mode. What the fuck is wrong? Well I am Jesus Christ. Μα τα τελευταία δύο games πήγανε τόσο τέλεια. Έχω σκοτώσει 4 Night Lords μαζί. Και μαζί δεν έχουμε σκοτώσει ούτε έναν. God damn niggers. Πού είσαι ρε μόνικα. Προσπαθώ να έρθω. Okay, boss. Αυτός είναι ο Χριστός. I'm on my way, I'm on my way. Σκάσε. Έλα ρε μαλάκα. Τι. Θέλω Smithing Stone. Το καλό το Smithing Stone. Α, Stone Sword Key. Ναι. Get good rush. Κάνε κλάιν γάμο. Α, φύγει. Πώς είναι. Τι θέλεις ρε μαλάκα, θα μου πεις εγώ να φύγω. Τι νομίζεις φοβάμαι αυτό το νουμπάκι. Πού είσαι. Α, γάμο το δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Για το boots items μου έδωσε. Κάνε το distract. Χοντρό μπάλα γάμο. Επειδή είσαι ήδη άχρηστος, που είναι το Executor's Blade. I wanna show you the difference in our skill right now. Oh shit, wait. Το ξέχασα, sorry. I am... Fuck up. Yeah, you're right. Έκανα μια τεράστια μαλακία. Πέταξα το καλό μου bow. Πού. Εκεί που παλεύουμε όταν πήρα το sword σου.
Πάλι αυτή η μαλακία. Όχι, δικό μου. Χάσαμε. Wait, don't worry about it. Γιατί ήρθε το Bird πριν να πεθάνει ο άλλος. Δεν ξέρεις το πώς γίνεται. Γάμισε τον. Ναι. Καλή τύχη τώρα. Α, όχι, αυτό κάνεις πω, ναι. Γιατί... Τώρα τι χάμε ρε μάνα. Α, οκ. Τι. Κάτσε τι. Τι. Okay, sure, thank you game. What? Σκότσα το στρατιώτη που ήταν μπροστά και απλώς πέθανε του Bird. Ξέρω τι... Πρέπει να βρούμε καλύτερο επιγόντως. Ω, πάρε μαλάκα. Τι στο πούτσο. Μαλάκα, τι είναι αυτό. Δεν ξέρω γάμο τι μάλλον. Έχει έναν Archer πάνω στο τέτοιο. Πάνω στο tower. Το βλέπεις. Και συνεχίζει ο άλλος μαλακίες του τώρα. Άμα μου Κάτι το κερατό σου γάμο με υπήρξε μια ώρα. Το άξιζε μαλάκα να πάει να γαμηθεί. Θα πάρουμε αυτό, πάμε πιο γρήγορα. Ας αυτό πάει ανάποδα, στο κάρπο. Oh fuck. Μην το πάρεις. Πάλι αυτή τη μαλακία μας έφερες. Γάμο το κερατό. Ή απλά fuck this, δεν γαμηθεί το όλο. Μπράβο, βάλε το αλφα mail από μέσω. Σκότωσε τον άλλο giant. Friendly fire will not be tolerant, λέει. Τώρα λέει. Πώς πάω στον άλλον, το giant, δεν μπορώ να πάρω τα rewards μας. Έχει Ελλάδα ρε. Δεν μπορώ. Βλέπεις τι κάνει ο άλλος. Τρέχα γρήγορα και Ελλάδα πάνω. Ρε μαλάκα! Είδες που μου έστειλε. Γάμο τη μόντο. Το ξανά. Φίλο, τι πουλάς. Πάμε κάτω. Κάτσε λίγο να πάρω να αγοράσω κάτι πράγματα. Πάμε. Κατέβα κάτω, πάμε εδώ. Θα έχει τον Bell Bearing Hunter και θα μας γαμίσει, να ξέρεις. Είμαι σίγουρος. Δεν θα πω καν κάτι αστείο αυτή τη στιγμή, απλώς lock-in. Oh no, brother, κοίτα πίσω σου. Κοίτα πίσω σου, βλάκα, κοίτα πίσω σου. Ω!
πολεμάς εκεί πάνω? Κάτι άσχημες μαλακίες. Brother, Easy. Τι έχεις στο underground? Γιατί δεν τα έχουμε... Μάλακα, πού είναι τα τελευταία? Αυτό το run δεν υπάρχει καλός να το κάνω αυτή τη στιγμή. Θα μπορούσε να ήταν χειρότερο. Ναι, θα μπορείς να παίζεις Guardian, έχεις δίκιο. Αυτός Να είναι μαλακίες. το Frenzied Flame Troll λογικά εδώ. Ναι. Να έχει κανένα Frenzied Flame με bow, μάλακα θα είναι τίλο. Βλάκα. Ο πλής πες μου ότι παλεύουμε τον Nameless King. Πες να παλεύουμε. Γενικά σε αυτό το μέρος υπάρχει περίπτωση να κάνεις πόνο ο Nameless King. Αν θυμάμαι καλά. Level 11 τι θα κλάσει level 11. Θα παλέψουμε το God Duo, God's Kingdom. Α, ναι, ναι. Ah! Ναι. Η τιμία μου λέγα. Βγήκε και ο άλλος. Πω, μα. Θα κάνω distract επειδή ξέρεις το πούτσο να κάνω απλά. Με γάμισε. Έλα αλφα mail. Thank you. Μπράβο, κράτησε τους και τους δύο εκεί. Γάμο του. Γάμο το σύστο μου ρε κουμπάρε. Ρε! Οκ. Τι? Πώς το έζησα αυτό? Μαλάκα, με έχουν γάμισει αυτό τώρα. Μπράβο ρε μαλάκα γρήγορα. Μαλάκα έχω νευριάσει πάρα πολύ, δεν παίζει. Oh, fuck. Με το knife! Είμαι level 11 bro. Δεν θα κάνουμε απολύτως τίποτα, να ξέρεις. Okay, there's no way we got this, but we got this. Σκάσε. Amazing night train gameplay with Bulgarian. Okay. You ain't got no title ideas like goddamn. Night train gameplay part 3 I guess. Like what the fuck bro. Fuck, okay.
Σίγουρα κάνει bleed αυτός, ναι. Δεν είναι... Με βιάσα. Έλα ρε όντως. Οκ, το damage μέχρι τώρα είναι καλό, δεν ξέρω ποιος το κάνει, αλλά... Του έκανα λίγο bleed. Ελπίζω να βοήθησε αυτό. What the fuck, bro. Ρε... Με έκανε frostbite. Δες πως μακριά ήμουν και με έκανε frostbite, ρε παιδάκι. Fuck. Επίσης πρόσχε μην ακουμπήσεις τους κρυστάλλους γιατί σου κάνει damage. Τους δεν το πες. Γάμω το frostbite. What the fuck? Οκ. Bastard. Snipe. Γάμισε τον. Οκ. Fucking run. Μα και αυτό Frost φτάνει όλο το map. Τι κάνεις ακριβώς με αυτό, δεν κατάλαβα. Αγίες προσπάθεις να κάνεις time to dodge, δεν ξέρω bro. Ή τρέχεις το ολόκληρο το map. Μα και έχει ένα τοίχο εδώ πέρα, βρήκα τον τοίχο. Ναι, και εγώ αυτός δεν τον τίγω. Fuck. Δες λίγο τι γίνεται εκεί. Oh fuck. Μαλάκα μου εκεί πέρα θα με είχα γαμίσει, ρε. Κυριολεκτικά βγήκαμε από το map, ρε μαλάκα. Bro. Fuck. Γάμω το σχιστό τώρα κουμπάρα. Έλα. Πω. Μα έκανα προ από το damage. Τι γίνεται. What the fuck. Ναι, εντάξει, ρε, sorry. Ωραία, δεν είναι. Περίμενε ρε μπλάκα. Ωραία, ήρθε η ώρα για... Do your thing, quick. Μαλάκα. Το νιώθω το boosted damage. Μαλάκα. Μαλάκα. Δεν είναι, ρε μαλάκα. Please. Πρόσχε. Bro, we are playing an RPG. Our role is a victim. Fuck. Θα κάνεις opera charge attack. Πρόσχε. Why me? Again! Μαλάκα τι κάνει. Δεν ξέρω. Βλέπω. Absolute cinema. Please βάρω το. Μπράβο ρε μαλάκα γρήγορα. Όχι!
Έχεις ulti. Έχεις ulti σε Όχι, λίγο. όχι. Μπορεί να φύγει να κάνει το charge attack του και απλώς να... Δεν φεύγει όμως. Η Γρηγόρη σε κοιτάει, πρόσχε. Μαλάκα, είδε το καλύτερο run μέχρι τώρα νομίζω. Ναι, όχι, δεν γαμάτο.